πλανήτες μου ή μάλλον καλύτερα δυναμίτες μου. Ίσο ρε παιδιά να χαμηλώσουμε λίγο την Αναστασία. Τι έχετε παίξει ρε αλάνια μου στο προηγούμενο επεισόδιο ρε? Ρε εσείς το ανατινάξατε ρε φίλε. Το έχετε στείλει στο Θεό ρε παιδιά. Αυτά μου κάνετε ρε φίλε και χάνει τα λόγια μου. Τρελαίνομαι λέμε. Λοιπόν φιλαράκια μου, επειδή έχω καταλάβει ότι από τις αντιδράσεις σας άρεσε πάρα πολύ το επεισόδιο με το Σταρλετάκι, εννοείται ότι σήμερα θα έχουμε και συνέχεια. Οπότε πάρτε καφεδάκι και φύγαμε, πάμε να δούμε τι μας περιμένει στο σημερινό επεισόδιο. Για πάμε ρε φιλαράκια μου, σιγά σιγά να αρχίσουμε δουλίτσα. Όπως είδατε φίλοι μου, στο τέλος του προηγούμενου επεισοδίου είχαμε να αντιμετωπίσει πρόβλημα με τα φρένα και λέω να αρχίσω με αυτά. Τώρα για να μπορέσουμε να τσεκάρουμε τα φρένα φίλοι μου πρέπει να βγάλουμε τη ζάντα και για να το κάνουμε αυτό το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνω φιλαράκια μου πρέπει να λασκάρω τις βίδες και από εδώ αλλά και από εκεί και μετά να το σηκώσουμε πάνω για να μπορέσουμε να βγάλουμε τις ζάντες έτσι ώστε να δούμε τι γίνεται μέσα με τα φρένα μας, έτσι. Θα χρειαστούμε φίλοι μου αυτά τα εργαλεία εδώ πέρα, 19 mm, μεσαίο στήλο και πιο μακρύ στήλο. Για μένα φίλοι μου ο πιο εύκολος τρόπος για να βγάλω τη ζάντα είναι να πάρω κάτι μακρύ αλλά και βαρύ. Αυτό το πράγμα φίλοι μου αν το φάει κάποιος στο κεφάλι, πιστέψτε με είχαμε, είναι τουλάχιστον 10-15 κιλά. Λοιπόν το βάζω σαν προέκταση εδώ. Βάζω το εργαλείο εδώ πέρα στη βίδα και απλά το τραβάω με δύναμη προς τα πάνω. Αυτό το πράγμα. Να δώσει δηλαδή μισό γυρό. Δεν χρειάζεται να τις λασκάρουμε τελείως, απλά μισό γυρό. Μετά θα το σηκώσουμε πάνω και θα τις βγάλουμε τελείως. Ωραία, το σήκωσα πάνω και τώρα είμαι έτοιμος να βγάλω τις βίδες. Και τώρα βγάζουμε και τη ζάντα. Αυτά είναι. Τη βάζουμε και αυτήν εδώ κάτω έτσι ας πούμε ασφάλεια. Μια χαρά. Και πάμε τώρα να δούμε φίλοι μου τι γίνεται με τα φρένα μας. Εκ πρώτης όψεως αυτό δεν είναι και ότι καλύτερο. Θα δούμε, ίσως χρειαστεί να τις αντικαταστήσουμε. Και πάμε να δούμε λίγο τι γίνεται και με τα φρένα μας. Πρέπει να τα αναλύσουμε. Αυτές εδώ τις βίδες, αυτήν εδώ πίσω και έχει ακόμα μια κάπου να την εδώ. Αυτές τις δύο έτσι ώστε να βγάλουμε το δισκόφρενο εδώ πέρα να δούμε τι γίνεται με τα φρένα μας. Χρειαζόμαστε φίλοι μου ένα 12 κλειδάκι. Και ειδού τα αποκαλυπτήρια φιλαράκια μου. Χρειαζόμαστε όπως βλέπετε επιγόντως φρένα. Έχουμε πάει λαμαρίνα με λαμαρίνα εδώ πέρα. Αυτά είναι. Δείτε εδώ τι γίνεται. Δείτε. Αν παρατηρήσετε φιλαράκια μου, εδώ έχει φάει τελείως τα φρένα. Ενώ εδώ, αν παρατηρήσετε, έχει ακόμη λίγο. Ο λόγος που συμβαίνει αυτό το πράγμα, παιδιά, είναι επειδή εδώ πέρα αυτά δουλεύουν σαν πιστονάκια. Και αυτά κανονικά πρέπει να πηγαίνουν, έρχονται μέσα έξω. Όπως βλέπετε όμως αυτή τη στιγμή εδώ πέρα, εδώ αυτά είναι μαγκωμένα. Δεν μπορώ να τα μετακινήσω καθόλου. Είναι κολλημένα. Οπότε πρέπει να φροντίσουμε να ξεκολλήσουμε αυτά εδώ πέρα, να δουλεύουν μέσα έξω και να ξεκολλήσουμε και το κεντρικό εδώ πέρα, το πιστονάκι. Για να μπορέσουμε να ξεκολλήσουμε το κεντρικό πιστόνι του δισκοφρένου θα χρειαστούμε κάποια εργαλεία σαν αυτά εδώ πέρα. Αν δεν έχετε όμως αυτά, σίγουρα μπορείτε να το κάνετε και με μια πένσα σαν αυτή. Απλά αν είναι κολλημένο θα είναι λίγο ζώρικο, λίγο δύσκολο στο να το πιέσετε έτσι ώστε να κλείσει. Προτού πιέσετε φίλοι μου το πιστονάκι να πάει προς τα μέσα, πρέπει να έρθετε και να ανοίξετε εδώ πέρα το καπάκι της τρόμπας το φρένο, έτσι. Βλέπετε εγώ το έχω ανοίξει.
Όπως βλέπετε φίλοι μου, το έχω ξεκολλήσει, το έχω πάει τέρμα μέσα, είναι μια χαρά τώρα και αυτά εδώ τα έχω ξεκολλήσει, έτσι πρέπει να δουλεύουν αυτά, με ευκολία, βλέπετε, με πόση ευκολία πηγαίνει έρχεται, έτσι πρέπει να δουλεύει αυτό το πράγμα, το ίδιο και δίπλα. Όσον αφορά φίλοι μου τη φλάντζα εδώ πέρα, θα της ρίξουμε λίγο brake cleaner, να την καθαρίσουμε για να δούμε αν σηκώνει, να την κρατήσουμε λίγο περισσότερο ή αν χρειάζεται άμεση αντικατάσταση, έτσι. Θα την τρίψουμε ελαφριά και με ένα λεπτό γυαλοχαρτάκι, το 5.000 αυτό που χρησιμοποιήσαμε και για την τρόμβανη της βενζίνης. Η φλάντζα φίλοι μου τελικά δεν είναι καθόλου κακή, μπορούμε να την κρατήσουμε ακόμα λίγο, οπότε τώρα είμαστε έτοιμοι να βάλουμε τα καινούργια φρένα, πάμε να κάνουμε ακριβώς το ίδιο πράγμα και στην άλλη μεριά. Παράλληλα φίλοι μου μπορούμε να αρχίσουμε και τη διαδικασία για το service. Ας αρχίσουμε φιλαράκια μου με το λάδι. Λοιπόν, όπως βλέπετε εδώ είναι το κάτω μέρος της μηχανής, είναι η κοιλιά της μηχανής. Εμείς θέλουμε να βγάλουμε αυτή εδώ πέρα τη βίδα, από εδώ θα βγάλουμε το λάδι μας. Θα χρειαστούμε αυτή εδώ πέρα που είναι 14 mm, όπως μπορείτε να δείτε. Ωραία, δεν θέλει πολύ, βγαίνει με το χέρι μετά. Και εννοείται φίλοι μου πως δεν αφήνουμε ποτέ κάτω τα λάδια μας. Βλέπετε εγώ έχω βάλει αυτό εδώ πέρα το παγουράκι. Δεν πρέπει να μολύνουμε το περιβάλλον. Ωραία, αφήνουμε το λάδι μας να αδειάσει. Πάμε φίλοι μου να βγάλουμε και το φίλτρο του λαδιού με αυτό το ειδικό εργαλείο, το οποίο δείτε που το έχω βάλει ρε φίλε. Δείτε. Αυτό εδώ μέσα είναι. Πόσα... Τώρα το χέρι μου δεν χωράει ρε φίλε. Ωραία φίλε. Δείτε που το έχω βάλει. Πριν βάλουμε το καινούριο φίλτρο φίλοι μου, εννοείται ότι πρέπει να βάλουμε λίγο λάδι στο λαστιχάκι που έχει γύρω γύρω. Βάζουμε έτσι λίγο πάνω στο δάχτυλο και βάζουμε γύρω γύρω από αυτόν εδώ το λαστιχάκι, έτσι. Και τώρα φίλοι μου πάμε να βγάλουμε και τα μπουζί ή αγιώς τα σπάρκ όπως λέμε εμείς εδώ. Ωραία, τα βάζουμε έτσι εκεί στην άκρη. Ωραία, θα χρησιμοποιήσουμε αυτή, είναι 16 mm και όπως βλέπετε μέσα έχει μαγνήτη. Ωραία, πάμε να τα χαλαρώσουμε πρώτα όλα. Τέλεια. Και τώρα πάμε να τα βγάλουμε τελείως. Όπως βλέπετε φίλοι μου τα μπουζί είναι σε άθλια κατάσταση. Για να δούμε τη διαφορά με τα καινούρια. Δείτε εδώ διαφορά. Καλά εντάξει τώρα αυτό θα μου πεις ότι είναι καινούριο, αλλά δείτε εδώ τι γίνεται. Τέλεια φίλοι μου, όπως βλέπετε είναι έτοιμα και αυτά. Τώρα πάμε να αλλάξουμε το φίλτρο του αέρα. Τώρα φίλοι μου για να το κάνουμε αυτό πρέπει να ανοίξουμε αυτά εδώ πέρα τα πραγματάκια. Έχει εδώ όπως μπορείτε να δείτε. Ωραία. Έχει εδώ. Έχει εδώ. Και έχει και από εδώ πίσω. Να το εδώ παιδιά. Ωραία. Σηκώνουμε αυτό εδώ πέρα το πραγματάκι πάνω. Και βγάζουμε το παγιό από μέσα. Να το. Οπ, είναι αρκετά βρωμικό. Ορίστε και το καινούριο. Καλά, έχει αρκετή διαφορά, έτσι. Πάμε να βάλουμε σιγά σιγά πίσω το καινούριο φίλοι μου. Ωραία. Έτοιμο.
Κλείνουμε και ξαναβάζουμε στη θέση τους τα κλιπ που ανοίξαμε προηγουμένως. Το μόνο που έχει μείνει, φίλοι μου, είναι να βάλουμε πίσω το καινούριο λάδι. Ανοίγουμε εδώ. Το αφήνουμε κάπου εκεί αυτό. Ωραία. Βάζουμε αυτό εδώ πέρα το χωνί. Και βάζουμε προσεκτικά μέσα το λάδι μας. Νομίζω, φίλοι μου, ότι παίρνει γύρω στα 3 λίτρα. Του βάζουμε 10-40 και τώρα που αλλάξαμε και το φίλτρο του λαδιού θα πάρει κοντά στα 3,5. Επειδή όμως δεν το έχω ξανακάνει σέρβις στο συγκεκριμένο, θα το ελέγχω με το δίχτυ του λαδιού έτσι ώστε να είμαι σίγουρος ότι είναι εκεί που πρέπει, έτσι. Έχω βάλει, φίλοι μου, κοντά στα 3 λίτρα, όπως μπορείτε να δείτε. Πάμε να το βάλουμε λίγο μπρος στα αμάξι για να τραβήξει και στο φίλτρο και να το τσεκάρουμε. Ωραία. Αφήνουμε έτσι μερικά δευτερόλεπτα να δώσει το γύρο το λάδι, να περάσει από το φίλτρο. Ωραία, νομίζω είναι αρκετό. Για πάμε να το τσεκάρουμε. Για να δούμε. Ωραία. Τώρα φαίνεται ότι είναι πάνω στη γραμμούλα του full. Λίγο πιο κάτω όπως βλέπετε. Εκεί πρέπει να είναι. Αλλά τώρα το αμάξι, παιδιά, όπως βλέπετε, δεν είναι ίσιο. Είναι στον αέρα, έτσι. Οπότε θα το ξανατσεκάρουμε, εννοείται, όταν θα είναι ίσιο το αμάξι. Έτσι εύκολα και απλά, φιλαράκια μου, μόλις ολοκληρώσαμε το service. Όπως είδατε, αλλάξαμε φίλτρο του λαδιού, βάλαμε καινούριο λάδι, αλλάξαμε τα μπουζί, βάλαμε φίλτρο του αέρα. Και τώρα, φίλοι μου, θα πάω να φέρω και τα φρένα για να τα αλλάξουμε και αυτά. The next day. Καινούρια μέρα, φιλαράκια μου. Τι ακριβώς έχουμε εδώ πέρα? Φυσικά τα εργαλεία μας, το καφεδάκι μου, εννοείται. Όλο καινούρια φρένα για το τερατάκι. Όπως βλέπετε είναι μέσα στο νάιλον. Ωραία, φίλε, πόση διαφορά έχω, ρε. Πάμε λίγο. Και εννοείται, φιλαράκια μου, ότι εγώ στα φρένα χρησιμοποιώ πάντα κόκκινο γράσο, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Εδώ φαίνεται πιο καθαρά. Λοιπόν, στην υγεία σας, φιλαράκια μου, και πάμε σιγά σιγά να αντικαταστήσουμε τα φρένα μας. Δείτε εδώ, φίλοι μου, τη διαφορά, το καινούριο με το παλιό. Πάμε λίγο, ρε φίλε. Όπως βλέπετε, φίλοι μου, πάνω στα φρένα μας υπάρχει ένα κανάλι και εδώ πέρα υπάρχει ο οδηγός που θα περάσει μέσα, έτσι. Το φρένο μας θα έρθει να μπει ουσιαστικά εδώ. Ωραία. Πριν όμως το βάλουμε σε αυτήν τη θέση, θα πρέπει να βάλουμε εδώ, αλλά και εδώ γράσο, έτσι ώστε να μπορεί να κινείται εύκολα πάνω σε αυτόν εδώ πέρα τον οδηγό, έτσι. Μεγάλη προσοχή όμως, παιδιά, δεν πρέπει να πάει ούτε για αστείο γράσο στο σημείο που πιάνουν τα φρένα, αλλά ούτε και πάνω στη φλάντζα, έτσι. Γιατί έτσι και θα σας ξεφύγει και πάει γράσο εκεί, το αμάξι μετά δεν θα πιάνει φρόνο, θα πηγαίνει freewheel. Και τα πράγματα εκεί είναι λίγο επικίνδυνα. Βάζετε λίγο γράσο πάνω στο δάχτυλο. Έτσι, δεν χρειάζεται πάρα πολύ. Και αυτό που πήρα εγώ είναι πολύ για να καταλάβετε. Και μετά βάζετε λίγο εδώ πέρα, έτσι. Τέλειο. Και από την άλλη μεριά. Ακριβώς έτσι, φίλοι μου. Και μετά το τοποθετείτε. Θα κάνετε το ίδιο πράγμα, φιλαράκια μου, και για την άλλη μεριά. Και αφού τοποθετήσουμε σωστά και τις δύο πλευρές, τώρα πάμε να βάλουμε πίσω το δισκόφρενο μας. Προτού βάλουμε τις βίδες πίσω, φιλαράκια μου, πρέπει να φροντίσουμε να τις καθαρίσουμε καλά. Εν τω μεταξύ, όπως βλέπετε, η πάνω μεριά είναι πιο μακριά από την κάτω μεριά σε αυτόν το αμάξι. Όπως και να έχει, αυτό εδώ πέρα το σημείο λειτουργεί σαν πύρος, οπότε πρέπει να καθαριστεί καλά και να βάλουμε γράσο, έτσι ώστε να μπορεί να κινείται εύκολα σε αυτά εδώ πέρα τα πιστονάκια που είχαμε ξεμαγκώσει προηγουμένως. Και τώρα βάζουμε και λίγο γράσο. Προσοχή, παιδιά, το γράσο δεν πρέπει να πάει στα πάσα, έτσι. Μόνο εδώ πέρα. Το ίδιο πράγμα, φιλαράκια μου, θα κάνω και στην άλλη μεριά. Και αφού τα ολοκληρώσουμε, εννοείται ότι θα κάνουμε και ένα καλό εξαερισμό στα φρένα μας από αυτό εδώ πέρα το σημείο.
έτσι. Και θα αντικαταστήσουμε εννοείται και το υγρό. Τώρα αυτή τη στιγμή θα πάω να αδειάσω το υγρό που έχει εδώ μέσα, χρησιμοποιώντας αυτή τη μικρή αντλία λαδιού, την οποία έχω συνδέσει στην μπαταρία. Και θα το αδειάσω μέσα σε αυτό το μπουκαλάκι εδώ πέρα. Κανονικά έχω λαστιχάκι που μπαίνει και στην άλλη μεριά, αλλά δεν το βρήκα τώρα αυτή τη στιγμή. Δεν πειράζει, θα το βάλουμε κατευθείαν μέσα στο μπουκάλι. Μισό, ωραία. Και θα την ενεργοποιήσουμε. Ωραία. Βλέπετε. Και με αυτόν τον τρόπο αδειάζουν μπαμ όπως βλέπετε εκεί το υγρό. Δείτε φίλοι μου πόσο χάγια και πόσο βρώμικο ήταν το υγρό που είχε μέσα. Αυτό το πράγμα κανονικά έπρεπε να είναι clear, έτσι, να είναι διαφανές. Όπως βλέπετε και εδώ. Βλέπετε. Είναι διαφανές το υγρό κανονικά. Πάμε να το ξαναγεμίσουμε ξανά μέχρι πάνω και να κάνουμε τον εξαρισμό μας. Και τώρα που βρήκα και βοήθεια φίλοι μου, πάμε για ένα δυνατό εξαρισμό. Μάριο, είσαι έτοιμος? Πάμε. Πατημένο. Πάμε. Πατημένο. Αυτά είναι ρε φίλα, άμα υπάρχει βοήθεια. Όταν έχεις βοηθό, δεν έχεις μόνο βοηθό, έχεις και κάμεραμαν. Και ο κάμεραμαν φέρνει και δυνατό εργαλείο. Μου λέει, τι ρε, είναι καιρός να σφίγγεις το χέρι, μου λέει. Κατάλαβες? Γελάς, δεν έχει άδικο όμως. Δείτε εδώ το εργαλείο. Και τώρα φίλοι μου που έχουμε ολοκληρώσει την μπροστινή μεριά, πάμε πίσω να δούμε τι θα κάνουμε με τα πίσω φρένα και το χειρόφρενο. Όπως βλέπετε φίλοι μου, βγάλαμε τη ζάντα. Τώρα πρέπει να βγάλουμε αυτό εδώ πέρα το πλαστικό. Να το. Πρέπει να βγάλουμε αυτή εδώ πέρα την ασφάλεια. Να βγάλουμε αυτό εδώ πέρα το πραγματάκι. Και να ξεβιδώσουμε αυτή εδώ πέρα τη βίδα. Πρέπει να βγάλουμε και αυτή εδώ πέρα τη ροδελίτσα. Και τώρα φίλοι μου πρέπει να βγάλουμε τη φλάντζα. Και το ρουλεμά. Πρέπει φίλοι μου να κάνουμε ένα καλό καθαρισμό εδώ μέσα, αλλά και εδώ μέσα, ειδικά εδώ μέσα. Δείτε τι γίνεται εδώ. Δείτε. Ωραία φίλε. Δείτε τι πέφτει κάτω. Σαν καινούρια τα έχω κάνει ρε φίλε. Τα φρένα μας είναι κοντά να θέλουν αλλαγή. Εντάξει, θα τα ρυθμίσουμε για την ώρα να περάσουν ακόμη λίγο. Και στην επόμενη συντήρηση θα αλλάξουμε και φρένα πίσω, αλλά και τις φλάντζες που είπαμε μπροστά. Πάμε να δούμε λίγο πώς θα τα ρυθμίσουμε. Σίγουρα φίλοι μου δεν πρέπει να γυρνάει με τόση ευκολία. Βλέπετε. Δεν πρέπει να γυρνάει τόσο εύκολα, αλλά ούτε και να είναι πάρα πολύ σφιχτό. Πάμε να το ρυθμίσουμε. Τώρα, για να το ρυθμίσουμε φίλοι μου, πρέπει να πάρουμε ένα μικρό κατσαβιδάκι σαν αυτό. Να σπρώξουμε αυτήν εδώ μέσα τη λαμαρίνα προς τα πίσω, τη βλέπετε αυτή. Να βάλουμε ένα κατσαβιδάκι εδώ πέρα έτσι να την κρατάει προς τα πίσω. Αυτό το πράγμα παιδιά όσο το γυρνάμε προς τα κάτω, δηλαδή έτσι όπως βλέπετε. Τα φρένα κλείνουν. Εμείς δεν θέλουμε να κλείσουν, θέλουμε να ανοίξουν. Οπότε θα το γυρίσουμε προς αυτή τη φορά. Και μετά θα βάλουμε τη φλάντζα πάνω και θα το ελέγξουμε να δούμε κατά πόσο γυρνάει ελεύθερο ή έχει σφίξει λιγάκι, έτσι. Έτσι πρέπει να γυρνάει παιδιά, ούτε full ελεύθερο, αλλά ούτε full σφιχτό. Ακριβώς εκεί πρέπει να είναι. Μόλις βάλουμε τη ζάντα πάνω φίλοι μου, λόγω βάρους θα γυρνάει πιο εύκολα, οπότε θα χρειαστεί να το ρυθμίσουμε ακόμη λίγο, βγάζοντας αυτό εδώ πέρα το καπάκι που βλέπετε. Αυτό εδώ πέρα. Από μέσα είναι αυτά τα δοντάκια που σας έδειξα προηγουμένως που ρυθμίζουμε. Οπότε θα το βγάλουμε αυτό το καπάκι εκεί και θα ξανακάνουμε ένα γρήγορο ρυθμίσμα. Πάμε να βάλουμε μπόλικο γράσο στο ρουλεμάν μας. Μην το λυπηθείτε παιδιά. Και τώρα που βάλαμε μπόλικο γράσο παντού όπως βλέπετε, πάμε να το βάλουμε στη θέση του. Έχω τελειώσει και με τη ρύθμιση, τα έχω βάλει όλα πίσω και τώρα είμαστε πανέτοιμοι να κάνουμε ένα καλό εξάρισμα από αυτό το σημείο εδώ πέρα. Πάμε! Πατημένο. Πάμε. Πατημένο.
Έτοιμο το θηρίο, φίλοι μου. Το μόνο που έχει μείνει αυτή τη στιγμή, νομίζω, φιλαράκια μου, είναι να δούμε τελικά τι χρώμα έχει αυτόν το αμάξι. Γεια σου ρε Μάρια με την εργαλειάρα σου. Λοιπόν φιλαράκια μου, πάμε να το κατεβάσουμε κάτω και να του κάνουμε ένα special πλησιματάκι, να δούμε επιτέλους τι χρωματάκι έχει αυτόν το αμάξι. Για πάρτε μια γεύση ρε φίλοι μου από το τερατάκι, έχει γίνει σαν καινούριο. Για να δούμε και μέσα. Οπ. Ναι ρε φίλε, τώρα έχει γίνει αμάξι, δείτε εδώ μέσα. Αυτά είναι ρε φίλε, σαν καινούριο λέμε. Νομίζω φίλοι μου πως έχει έρθει η ώρα για ένα δυνατό test drive με το τερατάκι. Για να δούμε ρε παιχταράδες μου. Αυτά είναι. Yeah baby. Για να δούμε φρένα. Yeah baby. Πάμε λίγο. Woo! Αυτά είναι ρε φίλε. Νομίζω πως το τερατάκι φιλαράκια μου είναι πανέτοιμο να σκίσει ξανά την άσφαλτο. Και νομίζω ότι πρέπει να το παραδώσω πίσω στον ιδιοκτήτη του. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε και αυτό το βιντεάκι. Stay tuned και τα λέμε στο επόμενο πολύ σύντομα. Φιλιά πολλά, να προσέχετε!